Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Ένα έκτακτο βιντεάκι για το μήνα αναζώδιο. Θα δούμε τον Ιούλιο αναζώδιο. Έτσι, με μια γρήγορη ματιά, δεν θα είναι μεγάλο το βίντεο. Θα σας πω τα πιο σημαντικά και εσείς εύχομαι και ελπίζω μάλλον να είναι για όλους πάρα πολύ ωραίος μήνας. Όπως εσείς τον επιθυμείτε. Τώρα, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, έτσι, και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι δυνατόν να ταιριάζουν σε όλους σας αυτά που λέω. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Και να πω επίσης, αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like. Πάμε λοιπόν να δούμε τον Ιούλιο αναζώδιο. Πρώτα θέλω έτσι λίγο να το δούμε σαν γενικές ενέργειες όμως. Ίσως έχουμε να πάρουμε κάποιες χρήσιμες πληροφορίες για όλους μας, κάποια μηνύματα, οπότε θέλω να δούμε λίγο γενικές ενέργειες. Οκ, λοιπόν, εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία μας μιλά για ισορροπίες. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι, το να έχουμε στη ζωή μας ισορροπίες νομίζω είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να μας συμβεί. Τις χρειαζόμαστε. Τις χρειαζόμαστε πάρα πολύ τις ισορροπίες. Ιδιαιτέρως μετά από αλλαγές, γιατί η κάρτα αναφέρεται και σε αλλαγές. Έτσι. Μπορεί να είναι αλλαγή εργασίας, μπορεί να είναι αλλαγή σπιτιού, μπορεί να είναι αλλαγή σχέσης. Οποιαδήποτε αλλαγή, η κάρτα στέλνει το μήνυμα ότι μην ανησυχείς. Μια χαρά θα τα καταφέρεις και θα βρεις τις ισορροπίες σου. Wow! Εντάξει. Αγαπημένος, λατρεμένος άσος πεντάκτηνο, μιλάει για ξεκινήματα και μιλάει για ξεκινήματα τα οποία μπορούν να πάνε εξαιρετικά. Με ενέργειες και ποιότητες της γης, σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, οπότε είναι καταπληκτικό, έτσι. Ένα άνοιγμα, ένα ξεκίνημα, κάτι καινούριο, το οποίο θα έχει πολύ γερά θεμέλια. Τρίτη καρτούλα, εδώ έχουμε τον Αυτοκράτορα, μ' αρέσουν πάρα πολύ οι ενέργειες, είναι έτσι στην εξέλιξή τους, ανεβήκαμε πολύ ψηλά, πολύ δυναμικά εδώ με τον Αυτοκράτορα, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Κρυού, βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα ο Αυτοκράτορας και έχει μεγάλη αυτοπεποίθηση. Είναι οργανωτικός, γενικά έχει στρατιωτικές αρετές. Γι' αυτό φυσικά και έγινε Αυτοκράτορας, έτσι. Τίποτα δεν γίνεται από μόνο του, όλα θέλουν μεγάλο κόπο και μεγάλη προσπάθεια και αφοσίωση και προσήλωση και βεβαίως το μήνυμα που στέλνει είναι να έχετε αυτοπεποίθηση. Να πιστεύετε πάρα πολύ στον εαυτό σας και να μην διστάζετε ποτέ να διεκδικείτε αυτά που σας ανήκουν ή αυτά που εσείς επιθυμείτε. Πολύ ωραίες ενέργειες λοιπόν και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε αναζώδιο. Κρυός. Λοιπόν, ωραίο. Στον Κρυό ανοίξαμε
το άρμα που είναι το ζώδιο του καρκίνου. Οκ, συνδέεται με το ζώδιο του καρκίνου. Λοιπόν, δεν έχει καμία σημασία, εδώ έχει να κάνει με την ερμηνεία, εκεί αναφερόμαστε. Τι σας λέει η κάρτα? Η κάρτα σας λέει ότι έχετε τη δύναμη να θριαμβεύσετε, γιατί είναι μια κάρτα νίκης και θριάμβου, η οποία όμως δεν επιτυγχάνεται από τύχη, αλλά από τη δική σας προσπάθεια και προσήλωση. Γιατί η κάρτα λέει ότι θα πρέπει να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές, προκειμένου να πετύχετε αυτό που θέλετε και επίσης να μην ακούτε απολύτως τίποτα, να μην ακούτε κανέναν, διότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα έτσι να ακούτε γύρω-γύρω φωνές διάφορες, να λέει ο καθένας τα δικά του. Εσείς θα αφοσιωθείτε στο δικό σας το σκοπό, σε αυτό που κάνετε, χωρίς να σας ενδιαφέρει κανένας και τίποτα. Αυτό λοιπόν είναι ένα μήνυμα της κάρτας για τους κρυούς. Άλλο μήνυμα είναι ότι κάποιοι θα ταξιδέψετε. Οκ, Ιούλιος, μια χαρά. Κάποιοι άλλοι μπορεί να αγοράσετε αυτοκίνητο. Με το καλό εύχομαι. Και επίσης η κάρτα μπορεί να μιλά και για καταστάσεις οι οποίες είναι ασύμβατες μεταξύ τους. Είτε για ανθρώπους που δεν μπορούν να ταιριάξουν μεταξύ τους. Και ίσως χρειάζεται να βρεθεί η χρυσή τομή. Πάντως, σε κάθε περίπτωση έχετε μία πάρα πολύ δυναμική κάρτα και μπορείτε να πετύχετε ό,τι κι αν επιθυμείτε. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Ταύρος. Wow! Λοιπόν, καταπληκτική κάρτα έχετε κι εσείς. Είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Μα πάρα πολύ ωραία κάρτα. Είναι πολύ θετική και για τα επαγγελματικά σας και για τα ερωτικά σας. Θεωρώ ότι πιθανότατα κάτι για το οποίο έχετε παλέψει καιρό, έχετε αγωνιστεί, το έχετε προσπαθήσει πάρα πολύ. Ίσως τώρα, αυτό το μήνα, μπορέσει να πραγματοποιηθεί το όνειρό σας. Και αυτό θα είναι εξαιρετικό. Αυτό που επίσης τονίζει η κάρτα είναι ότι θα πρέπει σε κάθε περίπτωση εσείς μέσα σας να νιώθετε ότι είστε ήρωες και νικητές και να μην αντλείτε την αξία σας από άλλους ανθρώπους ή από άλλες καταστάσεις. Γιατί η ζωή έχει αποδείξει ότι οι άνθρωποι μπορεί να φύγουν από κοντά μας. Οι καταστάσεις μπορεί να αλλάξουν και εμείς δεν μπορεί να γινόμαστε έρμεο μέσα μας. Μέσα σας λοιπόν θα νιώθετε έτσι ήρωες και νικητές, δαφνοστεφανωμένοι, γιατί κάτι που περιμένετε καιρό φαίνεται ότι τώρα θα πραγματοποιηθεί και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Εξαιρετική κάρτα και βεβαίως ναι, μπορεί να έρθει και ένας πολύ δυνατός έρωτας στη ζωή σας, γιατί εδώ έχουμε φωτιά, ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, έχουμε πάθος, έχουμε ερωτισμό και ένα ζευγάρι το οποίο έχει παρόμοιους στόχους και απολαμβάνει να περνάει χρόνο μαζί. Όλα λοιπόν υπέροχα και για σας τους Ταύρους. Δίδυμοι, για να δούμε, μάλιστα, λοιπόν, εσείς εδώ έχετε δουλειά, σκληρή δουλειά. Σας λέει λοιπόν η καρτούλα ότι πρέπει να περιμένεις λίγο ακόμα και πρέπει να έχεις υπομονή και να συνεχίσεις με την ίδια αφοσίωση και προσήλωση να εργάζεσαι. Μπορείς να έχεις πολύ θετικά αποτελέσματα, αλλά ακόμα δεν είναι όριμη η κατάσταση ούτως ώστε να έρθουν αυτά τα αποτελέσματα. Θέλει δουλειά. Επίσης, μπορεί να χρειάζεται επέκταση των γνώσεών σας.
Όσοι το νιώθετε αυτό θα πρέπει και να το κάνετε, γιατί θα είναι φυσικά, εννοείται, προς όφελό σας αυτό. Θα μετρήσει υπέρ σας. Τώρα στα αισθηματικά δεν είναι και τόσο θετική η κάρτα, γιατί ακριβώς τα ίδια λέει, αλλά μία σχέση η οποία έχει πολλές δυσκολίες και θέλει πολλή υπομονή και προσήλωση και αφοσίωση κλπ. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να εξελιχθεί θετικά. Αλλά για τα εργασιακά είναι μια κάρτα που μπορεί, έτσι, να σας φέρει μεγάλη επιτυχία, αρκεί να έχετε υπομονή και επιμονή. Καρκίνος. Λοιπόν, καρκινάκια μου, τι γίνεται εδώ, τι συμβαίνει, γιατί είστε έτσι? Εύχομαι να μην είναι κανένας σας, απολύτως κανένας σας εδώ εγκλωβισμένος, φυλακισμένος σε μια τόσο δύσκολη κατάσταση από την οποία μπορεί να πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Όμως εδώ έχουμε ένα οχτάρι. Τα οχτάρια αντιστοιχίζονται ή εμπεριέχουν τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας. Άρα λοιπόν ποιο είναι το μήνυμα? Ότι μπορείς να ξεφύγεις από οποιαδήποτε κατάσταση σε πιέζει, σε φυλακίζει, σε εγκλωβίζει, σε κάνει να νιώθεις ότι δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Το θέμα είναι να το πιστέψετε εσείς μέσα σας, πρώτα απ' όλα, και μετά να έχετε υπομονή και επιμονή και σχεδιασμό, έτσι, σκέψη μπροστά και πίσω το συναίσθημα. Έχουμε σπαθιά. Οπότε αφήνουμε κατά μέρος το συναίσθημα και υψώνουμε το ανάστημά μας. Και λέμε εγώ, εσείς δηλαδή λέτε, δεν είμαι καλά μέσα σε αυτή την κατάσταση. Δεν μου αρέσει αυτό. Θέλω να φύγω. Θέλω να γίνει αυτό. Θέλω να γίνει το άλλο. Μιλήστε. Μην μένετε σιωπηλοί, περιμένοντας ίσως δικαίωση. Γιατί δεν έρχεται έτσι η δικαίωση, δυστυχώς. Λέων. Μάλιστα. Οκ. Λιωτάρια, πολύ καλά οικονομικά έρχονται. Μεγάλες οικονομικές ευκαιρίες. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Έχουμε το Βασιλιά Πεντάκτηνο, είναι αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, είναι με το ζώδιο του Ταύρου, αλλά απλή αναφορά. Είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα, είναι ένας άνθρωπος εδώ που εργάζεται πάρα πολύ γιατί του αρέσει να απολαμβάνει την καλή ζωή, τις απολαύσεις, τις πολυτέλειες, όλα αυτά του αρέσουν πάρα πολύ και δουλεύει σκληρά για αυτά. Είναι σταθερός, είναι πιστός, είναι αφοσιωμένος, έτσι είναι και στις σχέσεις του. Αλλά είναι μια κάρτα που μπορεί να αναφέρεται σε επιχειρήσεις, σε χρήματα, σε ακίνητη περιουσία, οτιδήποτε έχει να κάνει με τα χρηματοοικονομικά και είναι πάρα πολύ, μα πάρα πολύ θετική κάρτα και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Και επίσης το πολύ σημαντικό είναι και η σταθερότητα, η θεμελίωση, η ασφάλεια που σας φέρνει αυτή η κάρτα, οπότε είστε πολύ σούπερ. Παρθένος, μάλιστα, για να δούμε τι θα δούμε. Εδώ, τι λες τώρα. Λοιπόν, η πρώτη κούπα, τέλεια. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Απλή αναφορά κάνω, λοιπόν. Εδώ ετοιμαστείτε να ερωτευτείτε, Παρθένη μου. Έχουμε τον υπότη κούπα λοιπόν, ο οποίος μπορεί να αναφέρεται σε προσκλήσεις, σε προτάσεις, σε ερωτικές εξομολογήσεις. Είναι ο υπότης ο οποίος ακολουθεί πάντα το δρόμο της καρδιάς του. Είναι πιστός σε ό,τι αγαπά. Και βέβαια επειδή έχουμε κούπες, νερό, υγρό στοιχείο, ροή, υπάρχουν και κάποια σκαμπανεβάσματα, υπάρχει και κάποια κυκλοθυμικότητα.
αλλά κανένας δεν είναι τέλειος, έτσι. Οπότε όλα είναι μέσα στο παιχνίδι και ετοιμαστείτε να ερωτευτείτε, γιατί το σίγουρο είναι ότι θα σας ερωτευτούν πάρα πολύ με τον υπότι εδώ. Μια χαρά. Θα περάσετε πολύ ωραίο Ιούλιο λοιπόν. Πάμε να δούμε τους ζυγούς μας. Ζυγός. Wow! Λοιπόν, υπότις μπαστούνι, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Τοξότη. Είναι πολύ εντυπωσιακό εντωμεταξύ που σήμερα σε όσα ζώδια έχω ανοίξει κάρτα δεν έχει καμία αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο που λέω. Λοιπόν, δεν έχει καμία σημασία όμως, γιατί είπαμε ότι μένουμε πάντα στις ενέργειες και τις ποιότητες. Κάτι πολύ δυναμικά εδώ βλέπω, ξεκινήματα, πάθος, περιπέτεια, ταξίδια. Είναι η χαρά της ζωής. Είναι η χαρά της ζωής και σε κάποιους από εσάς μπορεί να δίνει αυτό το μήνυμα, ότι μπορεί η ζωή σου να είναι σε στασιμότητα και πρέπει να κάνεις κάποιες αλλαγές. Να ξαναγαπήσεις τη ζωή, να βγεις έξω, να γελάσεις δυνατά, να ερωτευτείς. Επίσης δεν αποκλείεται να έχουμε και εδώ και εσείς να έχετε, ζυγοί μου, έναν κεραυνοβόλο έρωτα με ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, γι' αυτό τον λέω κεραυνοβόλο. Που θέλω να είστε προσεκτικοί και προσεκτικές, διότι δεν είναι πολύ σταθερός αυτός ο υπότης, έτσι, κάνει διάφορα, κάνει τα δικά του εκεί, γιατί πολλές φορές έτσι μπορεί να δει παρακάτω κάτι άλλο που θα του αρέσει περισσότερο, να πάτε, αν όντως βιώσετε έναν τέτοιο κεραυνοβόλο έρωτα, να το πάτε βήμα-βήμα. Μικρό καλάθι και άμα γεμίσει το μικρό καλάθι μετά παίρνετε και μεγάλο. Πάντως θα ζήσετε ένταση και πάθος. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Οπότε είστε σούπερ κι εσείς. Πάμε να δούμε το Σκόρπιο. Μάλιστα, μεγάλη αρκάνα, μια πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται στη ζωή σας λοιπόν. Μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται στη ζωή σας. Έχουμε μεγάλη αρκάνα, έχουμε τον τροχό της τύχης. Και ο τροχός της τύχης θεωρείται μία από τις δύο καρμικές κάρτες της μεγάλης αρκάνας στον Ταρό. Άρα φέρνει γεγονότα πολλές φορές που είναι πέραν του ελέγχου μας. Και βεβαίως η δύναμή μας είναι μόνο στον τρόπο που αντιδράμε στα γεγονότα. Παραδοσιακά θεωρείται μια πάρα πολύ θετική κάρτα, γιατί η πλειοψηφία των ανθρώπων που είστε εδώ και παρακολουθείτε τα δικά μου τα βίντεο είτε τα βίντεο των συναδέλφων, είστε άνθρωποι που έχετε αδικηθεί, που έχετε ταλαιπωρηθεί, που έχετε πληγωθεί. Άρα λοιπόν ο τροχός της τύχης έτσι δεν μπορεί να σημαίνει κάτι άλλο για εσάς από το γύρισμα. Αν όσοι είστε κάτω λοιπόν εδώ θα ανέβετε πάνω, και αυτό είναι ένα υπέροχο και αισιόδοξο μήνυμα και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους. Τοξότης. Μάλιστα, τοξοτάκια μου, τι συμβαίνει εδώ, δεν μ' αρέσει αυτή η κάρτα. Δεν θέλω θλίψη, δεν θέλω στεναχώρια, θέλω να χαμογελάτε. Τοξότες, παιδιά, είναι δυνατόν οι τοξότες να μην χαμογελάνε? Τι γίνονται αυτά τα πράγματα? Λοιπόν, εδώ έχουμε μία κάρτα απώλειας. Απώλειας, συναισθηματικής απώλειας. Οπότε, δεν ξέρω. Κάποιοι μπορεί να χωρίσετε, κάποιοι μπορεί να έχετε χωρίσει ήδη και να είστε πάρα πολύ στεναχωρημένοι, θλιμμένοι, καταπονημένοι, αλλά πρέπει να κάνετε κάτι να βοηθήσετε κι εσείς τον εαυτό σας. Δηλαδή με το να κλείνεστε μέσα στο σπίτι, να το σκέφτεστε συνέχεια, να στεναχωριέστε και να φέρνετε στο μυαλό σας διαρκώς τα γεγονότα του χωρισμού, δεν είναι και το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε. Πρέπει να βρείτε διεξόδους, να φύγετε από εδώ. Επίσης, η κάρτα δεν απεικονίζεται τυχαία με 2 κούπες γεμάτες και 3 άδειες.
Οι 3 άδειες κούπες είναι αυτό που έφυγε. Και εδώ έρχεται η κάρτα να σας πει ότι έχεις πράγματα στη ζωή σου που είναι πολύ σημαντικά και εσύ μπορεί να αδιαφορείς. Κοίτα λίγο γύρω σου, γιατί τα πιο σημαντικά έχουν μείνει κοντά σου. Και αυτό το θεωρώ πολύ σημαντικό μήνυμα προς εσάς, τοξότες μου, που εύχομαι αυτή η κάρτα να είναι άκυρη για όλους σας. Εγώ καιρός. Μάλιστα. Εγώ καιρός. Υπομονή και αναμονή, αγαπημένες και αγαπημένοι εγώ καιροί. Εδώ είναι η κάρτα η οποία σας λέει ότι πρέπει να έχεις πολύ υπομονή. Η πρόκληση, γιατί είναι εφτάρι και τα εφτάρια δηλώνουν προκλήσεις και εμπόδια που πρέπει να ξεπερνάμε, το συγκεκριμένο έχει να κάνει με τα όρια της υπομονής του καθενός από εσάς. Κάποιοι λοιπόν έτσι μπορεί να περιμένετε ούτως ή άλλως κάτι. Και η κάρτα σας λέει ότι πρέπει εσείς να μπορέσετε να συνειδητοποιήσετε αν αξίζει η υπομονή σας ή αν περιμένετε μάταια. Δυστυχώς δεν μας απαντάει η κάρτα σε αυτό. Σας βάζει αυτό το ένιγμα, την πρόκληση. Εσείς πρέπει να σκεφτείτε και να αποφασίσετε αν όντως αξίζει να περιμένετε ό,τι περιμένετε όσοι περιμένετε ή αν πρέπει να προχωρήσετε παρακάτω στη ζωή σας. Και το αντίθετο επίσης, ότι μήπως βιάζεστε για κάτι το οποίο δεν είναι ακόμη όριμο. Αυτά για εσάς αγαπημένοι εγώ καιροί, υπομονή και αναμονή. Πάμε να δούμε τους υδροχόους μας. Wow, τι λες τώρα, αυτοκράτορας. Και αυτή η κάρτα έπεσε και στις πρώτες ενέργειες που άνοιξα εδώ, έτσι, πάρα πολύ δυνατό. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού, αλλά απλή αναφορά δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει ότι η κάρτα σας λέει, βάλε μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Διεκδίκησε αυτά που θέλεις και αυτά που είναι δικά σου. Οργάνωση, τάξη, λεπτομέρεια, στρατιωτικές αρετές. Είναι ο μόνος δρόμος που μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία. Γιατί το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά όταν έχουμε έναν συγκεκριμένο στόχο στη ζωή μας, ιδιαιτέρως επαγγελματικό, έτσι, θα πρέπει να πριτανεύει η λογική και η τάξη και η οργάνωση. Και πιστεύω ότι μια μεγάλη επιτυχία σας περιμένει. Γιατί ο αυτοκράτορας είναι πάντα μια κάρτα δύναμης. Πολύ μεγάλης δύναμης και επιτυχίας. Για κάποιες κοπέλες εδώ δεν αποκλείεται καθόλου να εμφανιστεί στη ζωή σας ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να είναι βεβαίως έτσι, ο πατέρας σας, γιατί είναι το αρχέτυπο του πατέρα. Μπορεί να είναι κάποιος προϊστάμενος στην εργασία, ο οποίος να σας βοηθήσει, να σας στηρίξει. Ή μπορεί να είναι ένας άντρας, ως σύντροφος εννοώ, μεγαλύτερης ηλικίας κάπως, ο οποίος επίσης θα έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Και να δούμε και τους ιχθύς μας. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε και τους ιχθύς. Wow! Εντάξει. Θεαματικό κλείσιμο του ανοίγματος με άσο κούπα. Ετοιμαστείτε να αγαπήσετε. Ετοιμαστείτε να ερωτευτείτε. Ετοιμαστείτε να ξεχυλήσετε από συναίσθημα. Ένας εξαιρετικός άσος και στη συγκεκριμένη ταρό νομίζω ότι είναι η πιο αγαπημένη μου απεικόνηση. Το βλέπετε νομίζω και εσείς πάρα πολύ καλά. Είναι φοβερό έτσι, γιατί είχε πάνω και το λευκό περιστέρι και όλη αυτή έτσι το συναίσθημα, η πληρότητα. Σας περιμένουν λοιπόν, έτσι σας περιμένει μάλλον αυτό το μήνα, πολύ συναίσθημα. Είναι και στο στοιχείο σας, νερό,
είστε πάρα πολύ μέσα και αν δεν κάνω λάθος, είναι και η μοναδική, είστε το μοναδικό ζώδιο που έχουμε τέριασμα ζωδιακά και με το στοιχείο σας. Έτσι, φοβερό. Λοιπόν, άρα το θεωρώ σίγουρο ότι θα ζήσετε ένα πολύ μεγάλο έρωτα που έχει δυνατότητες να εξελιχθεί σε αγάπη. Γιατί πρώτα ερωτευόμαστε και μετά αγαπάμε. Ερωτεύομαι τις ομοιότητες και αγαπώ τις διαφορές. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να υπάρξει αυτό το εξελικτικό στάδιο. Σε κάθε περίπτωση σας εύχομαι να έρθει αυτός ο μεγάλος έρωτας στη ζωή σας. Σας εύχομαι να το απολαύσετε και να περάσετε έναν υπέροχο, αγαπησιάρικο και ερωτιάρικο Ιούλιο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το βίντεο. Καλό και ευλογημένο μήνα σε όλους, με ό,τι καλύτερο στις ζωές σας.